Στο θέμα της δημοσιοποίησης απόρριτων εγγράφων στην υπόθεση με τις αποκαλύψεις Πανούση, εστίασαν οι αρμόδιοι υπουργοί οι οποίοι επισκέφθηκαν την εισαγγελέα του Αρείου Πάγου. Οι κύριοι Τόσκας και Παρασκευόπουλος κατέθεσαν μηνυτήρια αναφορά ζητώντας να διερευνηθεί αν έχει διαπραχθεί το αδίκημα της παραβίασης απορρίτου μυστικών εγγράφων. Αναφέραμε ο αναπληρωτής Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο κ. Τόσκας και εγώ, προς την εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, ένα φαινόμενο το οποίο μας φαίνεται ιδιαίτερα προβληματικό, το φαινόμενο της δημοσιοποίησης εγγράφων τα οποία εμφανίζονται ως έγγραφα απόρριτα και της αναπαραγωγής τους, το οποίο μας φαίνεται οπωσδήποτε προβληματικό, αλλά ότι ενδεχομένως μπορεί να έχει και ποινικό ενδιαφέρον. Τα θέσαμε όλα αυτά στην κρίση της εισαγγελέως του Αρείου Πάγου και εμπιστευόμαστε απολύτως την κρίση της δικαιοσύνης όπως είναι αυτονόητο. Προχωρήστε σε μηνυτήριες αναφορές. Εγώ τελείωσα. Εγώ την χρόνωσα αυτό είπα. Κατά παντός. Πέρα από τα νομικά θέματα, καταρχάς έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη και πιστεύουμε ότι θα διερευνήσει τα ζητήματα της πιθανής, της πραγματικής, της όποιας διαρροής διαβαθμισμένων πληροφοριών, η οποία δημιουργεί τεράστια προβλήματα σε θέματα εθνικής ασφάλειας και σε αυτά τα θέματα νομίζω ότι δεν πρέπει να παίζουμε. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο κύριος Πανούσης φτάνει στο σημείο να δίνει ανθρώπους με κοινικό τρόπο στην εισαγγελία, καταγράφοντας διαλόγους που δεν ξέρω πώς τους βρήκε, των οποίων και αμφισβητώ την ύπαρξη, δήλωσε το ραδιοσταθμό Στο Κόκκινο το μέλος της πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ Πάνος Λάμπρου. Γίνεται μια προσπάθεια ταύτισης του ΣΥΡΙΖΑ με την τρομοκρατία. Αυτό δεν είναι ανεκτό από εμάς. Οι θέσεις μας για την τροποκρατία είναι γνωστές, δεν θα απολογηθούμε για αυτές. Ο κύριος Λάμπρου ο ίδιος, ο οποίος δηλώνει ο ίδιος ότι συνομιλεί, και συνομιλεί, είναι γεγονός, συνομιλούσε, δηλώνει ότι οι διάλογοι του τους διαψεύδει διαλόγους, ότι αυτά δεν υπόθηκαν. Επομένως, έχω κάθε λόγο να πιστεύω ότι αυτοί οι διάλογοι αμφισβητούνται. Εν τω μεταξύ, σήμερα αποφασίζει η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής σχετικά με τον χρόνο που θα πρέπει να κληθούν για να ενημερώσουν ο επικεφαλής της ΕΥΠ Γιάννης Ρουμπάτης και ο πρώην Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Γιάννης Πανούσης με αφορμή τις καταγγελίες του τελευταίου για απειλή κατά της ζωής του. Την πρόταση έκαναν ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Γιάννης Τραγάκης και ο τέος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ Ευάγγελος Βενιζέλος, οι οποίοι συμμετέχουν στο Προεδρείο. Είναι απολύτως αναγκαία η παρουσία του κυρίου Πανούση στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής. Πρόκειται για συγκλονιστικές αποκαλύψεις, πρωτοφανείς, οι οποίες πρέπει να διερευνηθούν σε βάθος. Εδώ πέρα έχουμε συμπτώματα δημιουργίας ενός καινούριου παρακράτους που αμφισβητεί τη δημοκρατική νομιμότητα και τον τρόπο λειτουργίας της Βουλής. Αναφέρομαι συγκεκριμένα στα θέματα τα οποία έχει γύρω ο κ. Πανούσης. Είναι πάρα πολύ σημαντικά. Είναι αδιανόητο να περνάνε στα ψηλά καταγγελίες ότι στελέχοι του ΣΥΡΙΖΑ συναλλάσσονται και συνδιαμορφώνουν νομοθετικές ρυθμίσεις μαζί με τους τρομοκράτες. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι οι ιδιώτες δεν μπορούν να ασχολούνται με θέματα ασφαλείας. Στον κύριο Λάμπρο εννοεί. Εννοώ στελέχη τα οποία μέσα από ένα υπερβάλλοντα ζήλο οδηγούν πολλές φορές έξω από την κρατική και την γραμμή την κομματική, να πω. Ναι. Λοιπόν, οδηγούν τα πράγματα σε εκτροπή. Στο μεταξύ, συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις της ελληνικής πλευράς με τους θεσμούς, με την ρύθμιση των κόκκινων δανείων, αλλά και τις 100 δόσεις να παραμένουν ζητήματα στο τραπέζι. Αισιόδοξος, ωστόσο, εμφανίζεται ο Υπουργός Οικονομικών Ευκλήδης Τσακαλώτος, ο οποίος εκτιμά ότι η Ελλάδα μπορεί να επιστρέψει στην ανάπτυξη το δεύτερο εξάμηνο του 2016. Ενδιαφέρονται για όλα τα πράγματα που είναι στο νοτικό χάρτη. Ενδιαφέρονται και για την ανακεφαλοποίηση και για το κλείσιμο της πρώτης αξιολόγησης και για τη λύση για το χρέος και για το αναπτυξιακό μας μοντέλο και θεωρούν και νομίζω υπάρχει συμφωνία σε αυτό ότι αν αυτά τα τρία πράγματα πάνε καλά και παρουσιάσουμε ένα σοβαρό αναπτυξιακό πρόγραμμα το Μάρτιο του 2016 δεν υπάρχει κανένας λόγος η ελληνική οικονομία να μην επιστρέψει στην ανάπτυξη το δεύτερο εξάμηνο του 2016.